Με απόλυτη επιτυχία πραγματοποιήθηκε στο Δημοτικό Διαμέρισμα Νέου Σουλείου η πρώτη γιορτή κρασιού που διοργάνωσε ο Πολιτιστικός Σύλλογος της περιοχής. Αφορμή για τη γιορτή η πλούσια παράδοση της αμπελουργικής καλλιέργειας που αποτελούσε εδώ και πολλά χρόνια την κύρια ενασχόληση των κατοίκων. Το κρασί, να θυμηθούν οι παλιοί και να μαθαίνουν οι νέοι. Γιατί η περιοχή είναι πλούσια σε παραγωγούς, αυτό ισχύει? Είναι πλούσια σε παραγωγούς. Εμείς απλώς σαν σύλλογος θέλαμε να θυμίσουμε τον κόσμο ότι παλαιότερα το χωριό μας λεγόταν η Νόησα, η πρώτη ονομασία του. Από τα πολλά κρασιά που παρήγαγε, η Νόησα Ίνος. Γι' αυτό πήραμε αυτή την ονομασία. Όπως βλέπετε το χωριό μας βρίσκεται ανάμεσα σε λόφους και όλοι αυτοί οι λόφοι ήταν γεμάτοι αμπέλια. Και κάθε νοικοκύρης είχε το δικό του αμπέλι και πατητήρι. Σήμερα τι είδαμε? Αναβίωσε το έθιμο με το πατητήρι. Αναβιώσαμε το έθιμο με το πατητήρι όπως γινόταν παλαιά και έχουμε καλέσει όλα τα χορευτικά του Δήμου Εμμανουήλ Παπά να πλαισιώσουν την εκδήλωση και να μάθει και ο κόσμος. Είναι η πρώτη μας γιορτή. Πρώτη φορά την κάνουμε. Φαντάζομαι θα γίνει και θεσμός, έτσι θα τη συνεχίσουμε. Θεσμός, ναι. Θα γίνει θεσμός. Η σημερινή ημέρα περιελάμβανε εκτός από πολύ κρασί και αναβίωση του εθήμου με τα πατητήρια, αλλά και παραδοσιακούς χορούς από τους πολιτιστικούς συλλόγους του Δήμου Εμμανουήλ Παπά. Κυρία Ελένη, εσείς το ξέρετε το κρασί της περιοχής και εμείς ως ΕΡΕΗ. Πείτε μας λοιπόν δύο λόγια για τη σημερινή εκδήλωση, πόσο σημαντικό είναι να γνωρίζει ο κόσμος την παράδοση και τι παράγει ο τόπος μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και μου φαίνεται ότι είναι από τις ωραιότερες εκδηλώσεις που γίνονται εδώ. Άλλωστε έχουμε και εμείς μια τέτοια στην Πεντάπολη και καμαρώνουμε. Και τώρα είναι μια δεύτερη γιορτή εδώ στο Δήμο μας. Είναι υπέροχα. Είμαι καλεσμένη από την κυρία Θεανό, την πρόεδρο του Συλλόγου. Και δεν λέω ποτέ σε ένα τέτοιο κάλεσμα. Και όπως είδατε έχω και τη φίλη μου εδώ, την κυρία Δημητρούλα την Παπουτσί, που είμαστε χρόνια αχώριστες. Ο δήμαρχός μας είναι δικό μου οικείο περιβάλλον και δεν μπορούσα να μην είμαι εδώ. Και το κρασί έχει και σχέση με τη μαγειρική, να το πούμε αυτό, έτσι. Χωρίς κρασί δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Λευκό, κόκκινο, γλυκό, ημίγλυκο, όλα τα χρησιμοποιούμε, αλλά και τα δοκιμάζουμε κιόλας. Αρρωγός στην σημερινή πρώτη γιορτή κρασιού, ο Δήμος Εμμανουήλ Παπά και η Δημοτική Επιχείρηση Πολιτισμού. Βεβαίως είναι πρώτη φορά που γίνεται η γιορτή του κρασιού. Από το Διοικητικό Συμβούλιο αποφάσισε να το διοργανώσει και πιστεύω αυτή η εκδήλωση ότι θα γίνει θεσμός στα επόμενα χρόνια, γιατί όλη η γύρω περιοχή, όπως γνωρίζετε, καλλιεργούσαν αμπέλια. Όλα τα ταρνακοχώρια είχαν τα δικά τους κρασιά και αμπέλια και μπορούσαν και με τα παράγωγα και περνούσαν όλη τη διάρκεια της χρονιάς με τα τσίπουρα και με τα υπόλοιπα τα οποία παρήγαγαν από τα σταφύλια. Εξαιρετικής ποιότητας, κάτι το οποίο δεν το ξέρουν αυτοί που είναι εκτός Σερών. Εμείς το ξέρουμε. Είναι εξαιρετικής γιατί όντως το κλίμα και η ιδιομορφία του εδάφους ευνοεί και ευδοκιμούν τα σταφύλια και παράγουν το καλύτερο κρασί, νομίζω, εδώ της περιοχής. Είναι ονομαστό από τα χρόνια το κρασί της. Και ο Δήμος είναι κοντά σε αυτές τις εκδηλώσεις. Είναι κοντά και οι πολιτιστικοί σύλλογοι οι οποίοι συμμετέχουν, αλλά ο Δήμος και οι κοινοφίλοι. Εννοείται ότι συμπαραστέκεται και όσο μπορεί βοηθάει και στηρίζει αυτού του είδους τις εκδηλώσεις. Είμαστε όλοι εδώ, έχουμε καλέσει τα χορευτικά από όλα τα δημοτικά διαμερίσματα του Δήμου Εμμανουήλ Παπά και μικρά παιδιά και τμήματα μικρών παιδιών και ενήλικες. Είναι μια ωραία μέρα, δείξαμε την αναπαράσταση το πατητήρι, όχι του τρίγου, του πατητήρι. Πατήσαμε τα σταφύλια, τα μικρά παιδιά πατήσαν τα σταφύλια μέσα στην κάτα. Και τώρα συνεχίζουμε με γλέντι και χορό και βέβαια με σουβλάκια για όλο τον κόσμο. Αυτό το οποίο έλεγα είναι ότι εμείς σε ΕΡΕΗ γνωρίζουμε για το καλό κρασί και το τσίπουρο που βγάζει ο Δήμος Εμμανουήλ Παπά, ευρύτερη περιοχή. Αυτοί που δεν το γνωρίζουν θα πρέπει να το δοκιμάσουν, έτσι δεν είναι? Θα πρέπει να το δοκιμάσουν. Του χρόνου όταν θα ακούσουν για τη σημερινή εκδήλωση να έρθουν όλοι εδώ, να γνωρίσουν τα κρασιά μας, να γνωρίσουν το ούζο που έχουμε. Γιατί στο χωριό το δικό μας υπάρχουν και 5 καζάνια, θα πρέπει να σας πω, στο Νέο Σούλιο. Επομένως υπάρχει παλιά και
πολύ ωραία παράδοση.